Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα παιδιά που ενδιαφέρονται να πλύνουν μόνοι τους το αυτοκίνητο στο σπίτι όλα τα προϊόντα μας, γιατί από αύριο θα έχουμε συν 2. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Καινούρια προϊόντα σε όλο αυτό το γάμα το προϊόντων που έχουμε βγάλει. Καινούρια ενέργεια, καινούρια όλα. Αγάπη πολύ, δύναμη, σεβασμός, πάνω απ' όλα, και ειλικρίνεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Αφρός πρόπλησης. 1. Το υγρό κερί είναι μετά όμως από το σαμπουάν. Ενώ έχουμε ρίξει τον αφρό πρώτα, ξεπλένουμε, σαπουνίζουμε με το σαμπουάν, ξεπλένουμε, ψεκάζουμε με το υγρό κερί, ξεπλένουμε και σκουπίζουμε το αυτοκίνητο. Πάμε τώρα για να ολοκληρώσουμε αυτή τη γάμα. Λοιπόν, για μέσα υγρό βιολογικού, παιδιά, πέρα από αυτό που κάνει, πως καθαρίζει, την ώρα που εργάζεσαι, αυτό το άρωμα που βγάζει, πιστέψτε με, είναι απίστευτο. Λοιπόν, μετά το υγρό έχουμε την κρέμα ενυδάτωσης για τα δέρματα, και συν το προτείνω και για τα πλαστικά και για τα ταμπλό, πόρτες, ακόμα και τα λαστιχάκια γύρω γύρω. Λοιπόν, πάμε. Wow, το φοβερό. Έχουν σοκαριστεί όλοι, πιστέψτε με. Το χρησιμοποιούν ακόμα και μέσα στα σπίτια, ξενοδοχεία, μέσα στα δωμάτια ψεκάζουν το άρωμα. Λοιπόν, επειδή κλείνουμε περίπου 2 χρόνια, έρχονται τα 2 προϊόντα τα καινούρια, το Iron X και το gel για τα λάστιχα. Σε όλο αυτό το σετ θα βάλουμε δωρεάν το στεγνό καθάρισμα. Φοβερό προϊόν, τα έχουμε αναδείξει και θα τα αναδείξουμε. Άρα 7 προϊόντα συν 2 τα καινούρια. Καλή συνέχεια.